λέγαμε. Ταχυρίδης, Μόρας, πολύ ωραίο το καλάθι για το 23-25. Το ρεμπόρ για 3 άστοχος, θα πάρει όμως και το rebound και την assist για το 25-27 από τον Ηλία τον... Για να δούμε, σούτ για 3 μέσα, σημαντικό τρίποντο εδώ από τον Μόρα. Το μοναδικό σκορ το όχι από την γραμμή το βολό. Το λέγαμε και ο Μόρας με τρίποντο έτσι, ανοίγει, βρίσκει διχτάκι, κάνει το 11-5, πρώτο καλάθι για τον Πιτάπα εκεί από τον Μόρα, έχει στόπ εκεί από τον Ηλία τον Μόρα. Και μέσα και ο Κουρτίδης. Μέσα η πρώτη βολή από τον Μόρα. Μολύς, Σεργέγκο, σούτ για 3 από τον Μόρα μέσα. Μεγάλο καλάθι από τον Μόρα στο φινάλε, buzzer beater από τον Μόρα. Ζαφυρούδης, Μόρας μέσα, 64 βημάτων για να δούμε. Πολύ ωραία το pick and roll, η τάφα. Πολύ καλή άμυνα εκεί από τους παίκτες του Καόλ. Η πεντάδα με την οποία ξεκίνησε το παιχνίδι η δράμινη ομάδα. Μόρας, πολύ ωραία κάτω το καλάθι, μέσα η μπάλα από τον Ηλία το Μόρα. Για να δούμε τώρα. Εκεί ο Παραδείμος θα στοχίσει. Το ρερμπορ έξω στον Ζαφυρούδη, Μόρας μέσα και για πρώτη φορά μπροστά η δραμηνή ομάδα 25-24. Μόρας μέσα 64-59. Μόρας μέσα τώρα για το 27-30. Μπάλα πλάγια, σουτ, άστοχο. Μόρας μέσα για το 45-44. Μαζεύει ο Κολότσιος. Ανδριώτης, το σουτ.
άστοχο. Λεύκηπος, τρίποντο, εύστοχο, ωραία κυκλοφορία. Βρίσκει λύση από τα 6,75. 2 στα 2 Μόρας νομίζω. 2 βόλες για τον Μόρα. Μόρας μέσα η πρώτη βολή. Καλές ομάδες. Μέσα και η δεύτερη. 31-32. Μια κομμωτινή μόνος του Περίς. Πολύ ωραία η πάσα από τον Μπέσα. Εύκολο καλάθι τώρα από τον Μόρα για το 53-64. Για να δούμε. Κάτω από το καλάθι. Πολύ ωραία εκεί με τον Σπυρόπουλο. Θα τον σταματήσει ο Μολής. Σουτ για 3. Άστοχο. Μαζεύει ο Μόρας. Αφήνει για 43-44. Πριν το σουτ ήταν για 2 πόντους και όχι για 3 της νίκης. Άστοχο εκεί το σουτ. Ο Σιδούδης. Άστοχη βολή. Μόρας μέσα η μπάλα. Καλύτερα που το χάσε. Και για τέταρτη φορά σήμερα στο παιχνίδι. Double score. Άστοχη δεύτερη. Μαζεύει ο Μόρας. Ζαφυρούδης. Θέλει καθαρό μυαλό τώρα. Μόρας με το αριστερό μέσα. 60-57. Αυτό το αριστερό λέει από του Μόρα και όσο απαντάει. Μόρας, πολύ ωραία, μέσα η μπάλα. Θα βγει από τα σκριν ο Κολότσιος. Με πλάτη τώρα ο Μόρας. Μόρας πολύ ωραία, μέσα. Θα φτάσει. Κολότσιος, η Σταυρωτή. Μισό λεπτό για το φινάλι του ημιχρόνου. Μόρας για 3. Τώρα το έβαλε ο Μόρας. Το έβαλε ο Μόρας για το 43-23. Περνάει το κέντρο. Για να δούμε. Πηγαίνει μόνος με όλους. Θα πάρει το rebound εκεί ο Μπένας κάτω από το καλάθι. Και μετά από 3 εβδομάδες στα γήπεδα. Κοντά μήνα. Μπένας τώρα. Θα στοχίσει. Μόρας. Το ρερμπορ, Τζαφυρούδης. Μόρας, το ρερμπορ για 3. Μέσα η Ιδρυώτη στο ρόστερ της. Συνέχεια στο παιχνίδι. Σουτ για 3 τώρα, άστοχο. Με το ξεκίνημα. Κάτω καλάθι τώρα, μέσα η μπάλα. Τώρα ο Μόρας. Πολύ ωραία, κάτω το καλάθι μέσα. Για το 5-4. Στο φινάλε του χρόνου μπάλα airball. Ο Μητριώτης περνάει για τον Μόρα και μέσα η μπάλα. Τραπεζάνογλου. Μόρας, καλάθι και φάουλ από τον και Κολότσιο. Μόρας τώρα κάτω από το καλάθι εκεί για να δούμε το πεταχτάρι εκεί πολύ ωραία για το 46-63. Άστοχη πρώτη βολή, 55 δευτερόλεπτα για το... Μέσα και ο Αλευράς. Έξω με το νούμερο 21 ο Καραδήμος.
Χριστόπουλος, η τάπα από τον Μόρα. Το Ρερμπορ κάτω το καλάθι, Μόρα να φτάνει τους 7 πόντους στο παιχνίδι. Τώρα η επαναφορά. Σουτ για 3, άστοχο. Σεργένκο. Το Ρερμπορ. Το Ρερμπορ για 3, μέσα. 30-32.